ξεπερνά καθημερινά το 150%, φτάνοντας μέχρι και το 200% σε πληρότητα, η μονάδα χημειοθεραπείας του Παγνή. Στην μονάδα χημειοθεραπείας το συγκεκριμένο κρεβάτι μπορεί να εξυπηρετήσει 2 περιστατικά ή 3 μέσα στην ίδια μέρα. Καθημερινά έχει αυξηθεί ο αριθμός των ανθρώπων που χρήζουν χημειοθεραπείας και ημερήσιας και βεβαίως και αυτοί που νοσηλεύονται οι συμπολίτες μας. Η κατάσταση όπως περιγράφεται μοιάζει να έχει ξεπεράσει προπολού τη δυναμική της μονάδας σε μια λογική. Από κρεβάτι σε κρεβάτι και από καρέκλα σε καρέκλα χημειοθεραπείας, ο ένας ασθενής να σηκώνεται και να κάθεται ο άλλος για να μπορέσει να καλυφθεί το μεγαλύτερο μέρος των αναγκών. Τα στοιχεία μας δείχνουν ότι κάθε χρόνο καλούμαστε να εξυπηρετήσουμε όλο και περισσότερους ασθενείς. Αυτό αυξάνει πολύ την πίεση στην κλινική μας και χρειαζόμαστε ενίσχυση σε προσωπικό, γιατρούς, νοσηλευτές, αλλά και βοηθητικό προσωπικό για να ανταπεξέλθουμε. Σε ένα από τα πιο ευαίσθητα σημεία του νοσοκομείου, στο οποίο καλύπτουν τις ανάγκες τους για χημειοθεραπεία, ασθενείς όχι μόνο από την Κρήτη, οι εντάσεις δεν είναι σπάνιο φαινόμενο. Με τους εργαζόμενους να εξηγούν πως η άμεση στελέχωση της μονάδας αποτελεί ένα πάγιο αίτημα. Υπάρχει συνωστισμός, μερικές φορές και εκνευρισμός από τους ανθρώπους που περιμένουν, γιατί είναι φυσιολογικό όταν έχεις ένα πολύ μικρό αριθμό νοσηλευτών κατά κύριο λόγο ή ανθρώπων που παρασκευάζουν τα φάρμακα. Καταλαβαίνετε ότι η αναμονή θα είναι και αντίστοιχη μεγάλη. Σύμφωνα με τα στοιχεία της 7ης Υγειονομικής Περιφέρειας Κρήτης, σε πραγματικό χρόνο, χθες στη μονάδα χημειοθεραπείας του Παγνή, με δυναμικότητα που φτάνει τις 29 θέσεις, οι νοσηλευόμενοι έφτασαν τους 58, με πληρότητα που έφτασε το 200%. Ενώ σήμερα, με την ίδια δυναμικότητα, οι νοσηλευόμενοι ήταν 52, πληρότητα που έφτασε το 179,31%. Είναι ένα τμήμα που κάνει, αν θέλετε, φωνάζει, ότι εδώ δεν μπορεί ούτε κανείς να περιμένει, ούτε μπορεί να λες, να βγαίνεις στις τηλεοράσεις και να λες ενισχύεται το σύστημα υγείας. Πάντως σε ερευνητικό επίπεδο, ο χώρος της ογκολογίας δείχνει να είναι από εκείνους που με γοργά βήματα επιχειρείται να δοθούν στην ιατρική κοινότητα και άλλα εργαλεία για την καταπολέμηση του καρκίνου και σε απότερο χρόνο την πρόληψή του. Στο ετήσιο συνέδριο της Παθολογικής Ογκολογικής Κλινικής του Παγνή, που πραγματοποιείται στο Ηράκλειο, οι επιστήμονες αναφέρθηκαν σε τέτοια ζητήματα, όπως το εμβόλιο, που αν και ακόμη δεν μπορεί να προχωρήσει στην κλινική εφαρμογή, δείχνει να μπορεί να έχει δραστικότητα σε καρκίνους, όπως είναι τα μελανώματα ή και ο μη μικροκυταρικός καρκίνος του πνεύμονα. Δείχνουν ότι θα μπορούσαν τα εμβόλια να έχουν δραστικότητα, και δοκιμάζονται αυτή τη στιγμή κυρίως σε όγκους που ξέρουμε ότι η ανοσοθεραπεία βοηθάει, όπως είναι το μελάνωμα ή ο μη μικροκυταρικός καρκίνος του πνεύμονα, αλλά και άλλοι όγκοι. Και περιμένουμε τα αποτελέσματα των μελετών για να δούμε αν μπορέσουμε να περάσουμε σε κλινική εφαρμογή. Επιστήμονες που συμμετέχουν στο συνέδριο εξήγησαν ότι στο επίκεντρο των ερευνών, που τα τελευταία χρόνια απασχολούν την ερευνητική κοινότητα και έχουν ήδη αποδώσει τα μέγιστα, βρίσκεται η νέα προσέγγιση σε εργαλεία, όπως φάρμακα, για την επιμήκυνση του χρόνου ζωής, αλλά και τη βελτίωση ποιότητας ζωής των ασθενών.